Ας δούμε τώρα ορισμένες εφαρμογές οι οποίες μας δείχνουν την επίδραση των ηλεκτρικών φορτίων, πώς ασκούνται οι ηλεκτρικές δυνάμεις. Καταρχήν θα ξεκινήσουμε κάνοντας μία παρουσίαση αυτής εδώ πέρα της ηλεκτροστατικής μηχανής. Αυτό είναι μία συσκευή η οποία, περιστρέφοντας μία μανιβέλα, φορτίζει με ηλεκτρικά φορτία αυτές τις δύο σφαίρες. Στη μία σφαίρα πηγαίνουν αρνητικά φορτία και η άλλη φορτίζεται θετικά. Όταν η ποσότητα των φορτίων αυξηθεί αρκετά, τότε δημιουργείται η ηλεκτρική εκένωση μεταξύ αυτών των δύο σφαιρών. Δεν είναι επικίνδυνο για τον άνθρωπο αυτό. Βέβαια, αν ακουμπήσει κανείς αυτές τις σφαίρες, δέχεται ένα δυσάρεστο τίναγμα. Ας περιστρέψω τώρα τη μανιβέλα για να δούμε πώς λειτουργεί.